Μικρό τραγούδι έγραψα, μικρό τραγούδι έγραψα, μικρό τραγούδι έγραψα, μικρό. Ευχαριστώ. Εντάξει, αγοράκι μου. Τελειώσαμε με τις μαλακίες σήμερα. Γιατί ρε εσύ το κάνεις αυτό, αφού τέλειο ήτανε. Δεν σου άρεσε, Φτάσεις παρακαλά, έλα, Βίκος κόλλα με στέβια. Βίκος κόλλα με στέβια. Κάνει τα δυνατά, δυνατά. Τέλειο, Τι τέλειο με τις μαλακίες σου, σαν το Χουντίνι. Γαμάτο ήταν ρε εσύ. Ξέρεις κάτι, στον κύριο σκηνοθέτα σίγουρα αρέσει, κύριε σκηνοθέτα. Κάτ. Τι κάτι κύριε σκηνοθέτα, αφού δεν γράφουμε τόση ώρα. Δεν κάνεις και γυμναστική. Η γυμναστική δεν είναι για όλους. Πάμε μια βόλτα να σου εξηγήσω μερικά πράγματα. Μα, δεν είπαμε θα κάνουμε γύρισμα τώρα. Πάμε τώρα μια βολτίτσα και θα τα βρούμε όλα, μη σταγωγείς. Βόλτα, βόλτα. Πάμε, βόλτα. Ωραία, και τώρα που με έβαλες μέσα, δηλαδή πού θες να πάμε? Πάμε γενικώς, δεν έχω κανένα πρόβλημα. Πάμε μια βολτίτσα λίγο να πάρουμε λίγο αέρα, έτσι να χαζέψουμε και την πόλη. Ναι, γιατί είσαι καιρό να τη χαζέψεις. Όχι, αλλά επειδή ζω στην Αθήνα τα τελευταία χρόνια. Εντάξει, δεν είναι έρωτα στη Θεσσαλονίκη. Τώρα εδώ πέρα που σου κάνω εγώ τις βόλτες είσαι στη Θεσσαλονίκη, στο Radio City και κάνετε την παράσταση Talk Talk με τον Σπυρόπουλο. Ναι. Σωστά? Ωραία. Και να φανταστώ μετά στα καπάκια παίζετε Αθήνα. Τελειώνω, ναι, Αθήνα. Στο θέατρο Ήβη. Στο θέατρο Ήβη. Κάθε Δευτέρα και Τρίτη μέχρι όσο πάει. Λοιπόν, έχεις κανένα άκυρο ταλέντο? Άκυρο όμως. Τι σημαίνει αυτό? Ας πούμε να, εγώ, κάτσε τώρα εδώ που σταματάμε, μπορώ να κάνω έτσι το δαχτυλάκι μου, κοίτα. I need fooling, and I know. Είναι ταλέντο. Ένα άχρηστο είναι, σε κάτι. Κάτσε, γιατί είναι άχρηστο κατευθείαν να πεις ότι είναι άχρηστο το ταλέντο? Μα δεν είναι άχρηστο. Εμένα έχει χρησιμεύσει, μου προσφέρει γέλιο. Με έχει κάνει να ρίξω και πολλές κοπέλες. Ποτέ, καμία. Με το δάχτυλο αυτό. Τώρα, εδώ το έχω, αλλά δεν το λέω. Αν σε αρνηθώ, αγάπη μου. Αν οι fooling, αν μ' αρνηθούν οι φίλοι, γιατί ποτέ μου να μην δω, να μην φιλήσω χείλη. Και αυτή τη φορά θα έχουμε δώρο ένα ζευγάρι παπούτσια. Τυχαία σε κάποιον θα το κληρώσουμε από κάτω, από τα Sportives. Τι θα κάνουνε? Θα γράψουν από κάτω, θα κάνουν ένα subscribe άμα δεν έχουν κάνει ήδη, και θα γράψουν ένα σχόλιο τι τους άρεσε και καινούργιες ιδέες που θέλουν να δουν σε επόμενα επεισόδια. Για μένα γράψτε θετικά. Κλείνουμε. Τράβα μία κάρτα, Ναι. όποια θέλεις. Ναι. Να μην τη δεις. Δεν τη βλέπω. Και δώσεις σε μένα, Ναι. αλλά αν με συμπαθείς έστω και λίγο, βρες μου το 6 καρό. Το 6 καρό. Ναι, ποιο είναι το 6 καρό από όλα αυτά? Ποιο πιστεύεις, ακούω το χέρι σου. Αυτή εδώ. Αυτή είναι 6 Ναι. καρό. Αυτή είναι 6 καρό. Δώσ' μου και ένα άσο μπαστούνι. Άσο μπαστούνι. Πού να είναι, λες? Εδώ, αυτή εδώ. Αυτός είναι άσο μπαστούνι. Ναι. Με κοροϊδεύεις. Έλα, ξεκόλα. Ξεκόλα. Μα σου ζητάω 6 καρό, μου δίνει 6 καρό. Του λέω δώσ' μου ένα άσο μπαστούνι, μου δίνει άσο μπαστούνι. Εσύ απέδειξες την κλάση σου, πάρα την παρμπιτράβουλα, τράβηξε και εγώ μια κάρτα. Ναι. Να είναι 5 κούπα, ας πούμε. 5 κούπα. Τι κάρτες σου, τι κάρτες σου.
6 καρό. Μετά. Μετά άσο κούπα. Μπαστούνι. Μπαστούνι, ναι, sorry, μπαστούνι. Εγώ θα βρίσκα το 5 μπαστούνι, το 5 κούπα. 5 κούπα. Αν σ' αρνηθώ αγάπη μου. Πώς το κάνεις αυτό? Όργο βαρύ σου κάνω. Όργο βαρύ. Κάνω το κατσί. Έχω εδώ μια κάρτα. Την εξαφάνισα. Τι λέει ρε φίλε. Κάντο εσύ αυτό. Ωραία. Στο στοματότυπο μου μοιάζεις. Να μείνεις όπως είσαι. Αναλόγως. Μπορούμε να τα βρούμε κάπου στη μέση. Να πάρω λίγα εγώ, να χάσει λίγα εσύ, να τα βρούμε στη μέση. Είναι το πιο τίμιο. Κοίταξε, μπορώ να σου δώσω 10 κιλά. Ναι, Να πάρω μια ανάσα και εσύ να με κρυώνεις το χειμώνα. Σκέψου το. μέσα. Τίμιο. Έχει τώρα θυμήθηκα και έχουμε πει στη Ματσούκα. Την ξέρεις τη Δήμητρα? Ναι, βέβαια. Να τη στείλουμε τα φιλιά. Γεια σου Δήμητρα. Τσάο, Μπέλα. Τσάο Μπέλα. Και είναι λοιπόν σε ένα νησί και την πλησιάζει ένα γκρικαμάκι και δεν της λέει baby, I hotel you. Δηλαδή, Είναι σαν το You Foul Because. Θα ξεκινάς να τραγουδάς ένα τραγούδι. Όποιο γουστάρεις, όποιο σου στο μυαλό. Και θα σταματάς σε οποιαδήποτε φράση θέλεις. Σε οποιαδήποτε φράση, δεν μας νοιάζει. Και θα πρέπει στην ίδια εγώ αυτή φράση να σκεφτώ τραγούδι και να συνεχίσω. Όποιος χάσει. τι είναι αυτό? Αυτό είναι από τριχωτικές ταινίες. Εγώ αυτά τα γυναικεία δεν τα κάνω. Ένα. Φρέσκο το χώμα, βροχή έχει πέσει τα φύλλα. Φίλοι, φίλοι με πληγώνεις. Φίλοι, φίλοι με σκοτώνεις. Χάσει. Γιατί? Γιατί εγώ είπα τα φύλλα. Εντάξει, τώρα έχουμε λίγο μία... Εσύ είναι φιλί, φιλί. Τι σχέση έχει τα φύλλα με το φιλί? Έπρεπε να βρω κάτι κοινό. Ήταν, έλα πιάνετε. Δεν ξέρω. Εντάξει, Θα το δεχτώ, θα το δεχτώ. Εντάξει, Ωραία. Και ήταν στο με σκοτώνεις. Με σκοτώνεις. Δικό μου παλιά. Με σκοτώνεις. Άδικο. Με σκοτώνεις. Με σκότωσε γιατί την αγαπούσα. Γιατί την είχα σαν μικρό. Μικρό τραγούδι έγραψα. Μικρό τραγούδι έγραψα. Μικρό τραγούδι έγραψα. Έχασα. Μπράβο. Ωραία. Τα είπα εγώ, θα κάνει συνέχεια. Τα είπα. Πού να τραβήξει εσύ. Πω. Μην το βάλει, πιο χαμηλά, σε λυπάμαι. Εδώ. Άντε εκεί λίγο, πιάσε λίγες. Τώρα ό,τι είναι να γίνει θα γίνει. Λοιπόν. Έτοιμος. Θα πεις με το 3 σε παρακαλώ. Ναι, 3. Στο 1 θα το τραβήξεις. Ναι. 3, 2, 1. Τα κόκκινα κατόρθια της μαύρης θάλασσας. Εγώ πόνεσα που το τράβηξα. Άμα δεν τραβήξω και σε ένα τρίχες δεν θα ερεμήσω. Και άμα ξαναχάσεις. Για όποιους τρώτε, καλό μεσημέρι παιδιά. Και άμα ξαναχάσεις τι θα κάνεις? Έλα, δεν ξαναχάνω τώρα έχω πάρει το κολλάι. Υπάρχει μια αεροτελεστία. Τι είναι αυτά? Φοράς γυαλιά. Εγώ τα δικά μου. Τεστ. Έτσι. Είσαι έτοιμος? Ναι. Ωραία. Κάποτε μ' άρεσε ο Κιάμος και τώρα ακούω δρογώσει και φάμελο. Γράφω. Με υπευθυνότητα. Δεν έκανε ρήμα εδώ, αλλά έχω μεταμορφωθεί με αμποθή απλότητα. Έχω αποκτήσει οντότητα και Έχω πάθει. ποιότητα. Έχω πάθει ποιότητα. Δώσε να πιούμε μια γουλιά. Έλα, πάρε μια βικοσκόλα με στέβια. Τραγουδάμε εδώ. Στεγνώσαμε. Μιλάμε, στεγνώσαμε. Τώρα μπορούμε να συνεχίσουμε. Έτσι. Λοιπόν. Τι να σου πω, τρομάζω. Τρομάζω.
Δεν τρομάζω με τίποτα, όσα και να μου κάνεις. Κι ας το βάλες στόχο σου, εσύ να με πεθάνεις. Δεν τρομάζω με τίποτα, όσα και να μου κάνεις. Κανείς δεν είναι κανενός, μάρτης μου είναι ο Θεός, ο άνθρωπος ο λογικός. Έχασες! Λογικός. Έχασες! Έλα, έχασες. Στο έχω έτοιμο εδώ, το έχω έτοιμο εδώ. Διάλεξε τι μεριά. Ξέρεις κάτι, έχω φέρει άμα θες μετά ξυριστική, άμα χάσεις πολλά να σε κάνω ενιαίο. Βάλτε εδώ να μην έχουμε το τέτοιο. Εντάξει. Ω, ρε φίλε. Εντάξει. Πω θα το τραβήξω εγώ. Ξέρεις κάτι. Το βάλεις ανάποδα, τώρα θα πονέσω. Πονάνε ρε τα παλικάρια, τράβα. Είσαι έτοιμος? Ναι. Με πόσο θες? Με ό,τι να είναι. Λοιπόν, 1, 2 και στο 3, εντάξει. Έχω σφιχτεί, ναι. 1. Καλό μεσημέρι, παιδιά. Εξαιρημένα. Έχω τρυφήσει στην τέχνη. Δεν κυνηγάω πια κορίτσια φιλίδωνα. Και μελετάω με πάθος τα δικοτυλίδωνα. Όπα. Εδώ πρέπει να ρωτήσω. Τι στον είναι τα δικοτυλίδωνα? Είναι το αντίθετο από τα μονοκοτυλίδωνα. Πες το έτσι. Ακούω τσακνί μαχαιρίτσα Λατζόπουλο. Αγάπη μου επικίνδυνη, φοβάμαι και τη σκία σου. Ερείπιο. Λοιπόν, δεν τέτοιο, θα το ξυρίσω όλο μετά να τελειώνουμε. Εδώ, να είναι ενιαίο. Έχω αρχίσει και τρέμω. Βλέπετε, εγώ δεν κάνω τίποτα, μόνος του τα διαλέγει. Τουλάχιστον είναι ίδιο χρώμα με την Έλλη, ταιριάζει. Ναι, κάτι είναι και αυτό. Κάτι είναι και αυτό, έτσι μια παρηγοριά. Λοιπόν, έλα, τράβα το όποτε θες. Είσαι έτοιμος? Όχι. Λοιπόν, θα μετρήσω. Άρε, που κάνω το! Πονείσαι περισσότερο από το δεύτερο. Κοίτα, είναι σαν κόλος μωρού αυτό. Κοίταξε. Είναι η ζωή άδικη, ο κόσμος είναι άδικος. Κοίτα τώρα, πώς θα βγαίνει, δεν θα μπορούμε να είμαι με τέτοιο. Θα πρέπει να τα ξυρίσω όλα τώρα. Τελικά κάνει δουλειά αυτό, έτσι μάθαμε και κάτι σήμερα. Κάνει δουλειά, ορίστε. Λοιπόν, κορίτσια, ακούστε προσεκτικά. Τηλεοποιητής. Μήνυμα στέλνω από καρδιάς στα γυναικεία πλήθη. Γουστάρω κυταρίτιδα κι αυθεντικά τα στήθη. Έπρεπε να τα αλλάξω αυτό. Και τα πεσμένα στήθη έπρεπε να πω. Και τα πεσμένα, Ναι. Το νόημα είναι Ναι. να δώσουμε κουράγιο Ναι. στη Μέση Ελληνίδα. Στη Μέση Ελληνίδα με τα πεσμένα στήθη. Ναι. Τα οποία τα ορεγόμαστε και αυτά, ρε φίλε. Δεν μπορούμε αυτές τα ορεγόμαστε. Εγώ τώρα λέω. Ναι, έτσι. ναι. Δεν μπορώ αυτές τις. Μου βγάζουν αυτά τα κορίτσια πολύ όμορφα. Φυσικά, Ναι, εντάξει, ναι, ωραίο ναι, το ναι. ωραίο. Ωραίο το Αλλά ωραίο. εγώ δεν μπορώ να είναι σαν Μπάρμπι, ας πούμε. Με πιάνει. Come on, Θέλω Barbie. ατέλειες. Θέλεις ατέλειες όλο το κορμί, ναι. Λοιπόν, εδώ δεν είναι. Εδώ. Ωραία. Εδώ δεξιά είμαστε εκεί. Αλλά να παρκάρω θα ανέβω τελικά πάνω. Βέβαια, ρε. Α, ωραία. Κάτσε να κατέβω εγώ. Βρες εσύ ένα πάρκινγκ εδώ. Και μέχρι να στρώσει η μάνα σου, πώς τη λένε? Λίτσα. Κυραλίτσα, ξέρω ότι με συμπαθείτε πάρα πολύ. Ανεβαίνω πάνω για φαγητό, έτσι. Άντε, σε περιμένω. Μην ξεκινήσεις χωρίς εμένα. Όχι, ρε. Συντολός. Έτσι. Άρκα ρε κέλα. Ναι, να παρκάρω τώρα και έρχομαι. 5 λεπτά, μην ξεκινήσεις χωρίς εμένα. Όχι. Που έμπλεξα. Ο άλλος άνοιξε το λάπτοπ, κοίτα να δεις. Κοίτα να δεις, παιδί. Ρε. Θα κάνει αυτό. Υπάρχει περίπτωση να το γυρίσει, να έρθει να σου κάτσει εδώ. Εσύ θα πρέπει να έρθει σε μένα. Το μαλάκα. Οι δικές αποστολές. Δεν φορούσε τα γυαλιά. Γάμο το. Φλόρε! Από από τον καθρέφτη και εδώ. Μπορείς. Γράφεις. Λοιπόν, κάτσε λίγο πάλι να λαχανιάσουμε. Τι να κάνουμε, αφού είμαστε αθλητικοί τρύποι και δεν... Τρίπος, ήθελα να
Αθλητική τρύπα είσαι. Βασίλη, έλα και εσύ να βγάλουμε μια ρεύολ μαζί. Ναι, όλοι μαζί.